Δίπλα στον αδερφό σου, δίπλα στον αδερφό σου. Έχει μαζέψει να βάλουν την τούρτα. Εντάξει, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Εσύ στη δικιά σου τούρτα, Έλλη μου. Θα το πούμε στα ελληνικά μόνο, Έλα, δεν πειράζει. Να ζήσεις ευτυχή. Να ζήσεις ευτύχη και χρόνια πολλά. Μεγάλος να γίνεις με άστρα μαλλιά. Παντού να σκορπίζεις, να νιώσεις το φως και όλοι να λένε ένα σοφός. Πού κάνεις? Μπράβο! Το πήρε. Γεια ο άλλος, γεια. Τα μανιτάρια τα θέλει κανείς? Πάρτε, ναι. Παναγιώτα, όχι εσύ αυτοκίνητο, τα αγοράκια. Ρε Λευτέρη, δεν πήρε στο Ιου. Και τώρα γιατί... Παναγιώτα, δώσε στον Αντώνη, τα αγοράκια παίρνουν αυτοκίνητο, δώσε στον Αντώνη τώρα. Να, Αντώνη, πάρε το Να, μπράβο, ωραίο. Ω, οι φοίνικες τρώγονται, οι φοίνικες. Αμέ.